The US government is trying to permanently shut down Tικ Τοκ. Αμερικανοί TikTokers δεν μπορούν να πιστέψουν πως ενδέχεται να απογορευτεί το Τικ Τοκ στις Ηνωμένες Πολιτείες. The US is simply trying to block its biggest competitor. It's getting banned. Χθες η Βουλή των Αντιπροσώπων ενέκρινε νομοσχέδιο το οποίο ζητάει από το μέσο κοινωνικής δικτύωσης να διακόψει τους δεσμούς του με την Κίνα. Μεγάλη μερίδα αξιωματούχων εκτιμούν ότι η πλατφόρμα επιτρέπει στο Πεκίνο να κατασκοπεύει και να χειραγωγεί τους χρήστες του. Tικ Τοκ is a threat to our national security because it is owned by ByteDance, which does the bidding of the Chinese Communist Party. China-based employees routinely access this data, even unbeknownst to employees of Tικ Τοκ USA. Να ενώσουν τις φωνές τους και να αντιδράσουν ζήτησε από τους 170 εκατομμύρια χρήστες του μέσου στις Ηνωμένες Πολιτείες ο διευθύνων σύμβουλός του. We will continue to do all we can, including exercising our legal rights, to protect this amazing platform that we have built with you. We believe we can overcome this together. On this vote, the yeas are 352, the nays are 65. Το νομοσχέδιο δίνει στην κινεζική μητρική εταιρεία διορία 6 μηνών ώστε να εκποιήσει τα περιουσιακά της στοιχεία στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ιδάλλως το Τικ Τοκ θα βρεθεί αντιμέτωπο με απαγόρευση. This bill still has a long way to go. Now it passed the House today. It will now head to the Senate. Αβέβαιη είναι όμως η τύχη του νομοσχεδίου στη Γερουσία, καθώς πολλοί γερουσιαστές τάσσονται υπέρ του. I don't believe it is something that should be banned. I feel like, especially because it's like a form of freedom of speech. Το νομοσχέδιο θέτει τις Ηνωμένες Πολιτείες σε αντίθετη πορεία από την αρχή του έντιμου ανταγωνισμού, είπε το Κινεζικό Υπουργείο Εξωτερικών. Την ίδια στιγμή, ο πρώην Υπουργός Οικονομικών των Ηνωμένων Πολιτειών, Στίβεν Μνούτσιν, ψάχνει επενδυτές για να αγοράσει το Τικ Τοκ.